Για το ποδηλατικό καρναβάλι που θα γίνει στις 7 Μαρτίου. Στην Τσικνοπέμπτη. Και διαλέξαμε αυτό το χώρο για να φτιάξουμε τα άρματα της παρέλασης. Λοιπόν, εγώ εκτός από αυτή την ομάδα είμαι και σαν μέλος στην Πέρκα εδώ πέρα. Σε ποια Πέρκα από όλες? Στην Πέρκα 2 βασικά, στην οποία καλλιεργούμε βιολογικά, χωρίς φυτοφάρμακα, χωρίς εργαλεία πολλά, μηχανοκίνητα και τέτοια, διάφορα προϊόντα, προς κρίση δικιά μας. Εκτός από την καλλιέργεια, έχουμε και έναν έλεγχο εδώ στο στρατοπέδιο για το ποιοι μπαίνουν και ποιοι βγαίνουν για να μην συνεχιστούν οι καταστροφές που έχουν γίνει μέχρι τώρα. Από πότε άρχισε να λειτουργεί η Πέρκα 2? Η Πέρκα 2 έχει 1 χρόνο και κάτι περίπου. Οι Πέρκες σαν Πέρκες, η πρώτη δηλαδή, έχει γύρω στα 2,5 χρόνια. Και μόλις έρχεται εδώ πέρα και ένας από την Πέρκα 1, Δημήτρη. Οπότε συναντάμε τώρα την Πέρκα 1 και την Πέρκα 2. Λοιπόν, μια και είσαστε και με ποδήλατα από ό,τι βλέπω και ασχολείστε, βλέπετε ότι εδώ στο στρατόπεδο Καρατάσου θα μπορούσαν να υπάρχουν ποδηλατόδρομοι έτσι ώστε να μπορέσουν να τους χρησιμοποιήσουν όλοι οι πολίτες, ανεξαρτήτως ηλικίας. Εδώ στο γενικό σχέδιο που έχουμε προτείνει προς όλους είναι να παραμείνουν αυτά τα κτίρια και να μην χτίσει άλλο κτίριο. Αν θέλει κάποιος να κάνει κάποιο σύλλογο να ιδρύσει, να το κάνει σε αυτά τα κτίρια. Να παραμείνει σαν χώρος πρασίνου το υπόλοιπο και να γίνει ένας μεγάλος ποδηλατόδρομος περιμετρικά για να βλέπουν όλο το στρατόπεδο, και υπάρχουν δρόμοι που είναι μέσα, βέβαια είναι ισχύουν σαν ποδηλατόδρομοι. Και βέβαια απαγορεύεται είσοδος αυτοκινήτων πριν εξαιρέσεων για κατασκευές και κάτι οτιδήποτε χρειαστεί μόνο. Αυτό. Πολύ ωραία. Κάποιο μερίδιο από την Πέρκα 2 αποδίδεται για κάποιους άλλους σκοπούς πέρα από τη χρήση τη δική σας, δηλαδή από το να πάρετε τα προϊόντα και να τα χρησιμοποιήσετε? Κάποιες φορές, συνήθως κατά τον Αύγουστο που υπάρχει μεγάλη παραγωγή, δίνουμε σε κάποιες άλλες ομάδες που κάνουν συσίτια. Επιτελείτε δηλαδή και κάποιο κοινωνικό έργο. Ναι. Βέβαια υπάρχει ανοιχτή πρόσκληση, όσοι θέλουν μπορούν να συμμετάσχουν και αυτοί στην Πέρκα, να έρθουν ως μέλη της Πέρκας. Εδώ έχουμε κάνει ένα χώρο, μπορείτε να μπείτε μέσα μετά αν θέλετε να δείξει κιόλα, τον οποίο τον έχουμε και σαν έδρα, και μέσα από εδώ θέλουμε να κάνουμε και κάποιες άλλες οργανώσεις, όπως δηλαδή κάποιος πρότεινε να κάνει μαθήματα χορού, κάτι καλλιτεχνικά, πάλι προς το πολιτιστικό. Δηλαδή. Είναι ανοιχτός, δηλαδή όποιος έχει κάποιες προτάσεις και θέλει να αξιοποιήσει και το χώρο και κάτι εδώ πέρα μπορεί να έρθει να το συζητήσει. Με θελοντική εργασία. Ναι, η βάση είναι εθελοντική. Ακόμα και οι εργασίες γίνονται με λεφτά δικά μας, εθελοντικά. Δεν υπάρχει κέρδος. Εντάξει, πιο πολύ βέβαια βάζουμε εργασία παρά υλικά. Προσπαθούμε να αξιοποιήσουμε ό,τι υλικά υπάρχει εδώ στο στρατόπεδο. Αυτά τα παλιά, τα χαλασμένα, τα πάρουμε, τα ξαναφτιάξουμε και όσο το δυνατόν να μην πάρουν καινούργια προϊόντα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για το χρόνο σας. Να είστε καλά.